Καλησπέρα παιδιά, The Blue Players εδώ. Είμαστε στο Spacecraft με τον Captain Slendy. Το Yellowman. Εσύ δεν πας καθόλου. Εγώ εμένα με λένε Yellowman GR. Έτσι λέω, οπ, το triple hit. Θα πεθάνω, αφήστε με. Είμαι καλό παιδάκι. Εγώ θα πεθάνω τώρα. Μισό χαρτ. Αφήστε με, είμαι καλό παιδάκι. Έτρωγα όλο το φαγητό μου, γιατί με σκοτώσατε. Ήρθα ξανά. Ωραία, να αρχίσουμε την επιβίωση. Ωραία, πάμε. Πάμε! Ποιος θα με βαρέξει μια φορά. Εγώ. Αχ, και ήθελα εγώ αυτό το kill. Έλα. Εσύ τι μας κοίτας, θα δεις άμα κόβουμε καλό το ξύλο. Ναι ρε. Δεν είναι όμορφο. Μας έχω λίγα προβατάκια. Γιατί έχει αυτό το δέντρο στο κεφάλι του Dirt. Γιατί εγώ ήμουν πριν και πόρω και κατασκόπευα. Anyway guys, λοιπόν, εμείς αυτά εδώ πέρα τα άτομα έχουμε πάρει το CSGO, το Counter Strike. Εκτός από μένα. Εκτός από αυτό που θα το πάρεις σε αυτό καιρό. Θα Γι' αυτό το δεν πάρω είχα βίντεο, σε δύο μερούδες. προσπάθησα να κάνω CSGO βίντεο και έχω και νούμπι και υπολογιστή. Ωραία, εγώ τέλειωσα το κρεβάτι μου. Θέλω λίγο ακόμα. Από πάμε μαζί πια. Παιδιά, Έλα παιδί μου. Ωραία φίλε, νομίζω ότι χάθηκα. Μπράβο γόρι μου. Σόφα. Μπράβο. Εγώ είμαι στο σπόν μου. Σπόν μας. Έλα πίσω. Όχι, μην έρθεις πίσω. Κάτσε που Πήγαινε όλο ευθεία εκεί που έχεις φτιάξει αυτό το περίεργο. Εκεί που έχει πρόβατα πήγαινε. Εκεί που είναι που έχει συγγενείς. πρόβατα, ρε. Ναι, τα πρόβατα του βοσκού. Ναι, πού είναι τα πρόβατα. Εκεί που έχεις φτιάξει το κατασκοπείο σου. Εκεί που είμαστε κι εμείς. Αυτό που είχα φτιάξει το δέντρο μου, το κατασκοπείο μου, είμαι εκεί ακριβώς που κάτω. Ωραία. Ακολούθα τους συγγενείς σου, τα πρόβατα. Μόνο δεν υπάρχει κανένα πρόβατο εδώ πέρα. Υπάρχει Τα μόνο... σκότωσες όλα. Όχι. Βλέπω ένα Δεξιά. στράτο. Κάποιος Όχι. λέει. Ένας κάποιος Νομίζω κι εγώ χάθηκα. Μπράβο σας. Αν χαθείτε, πεθάνετε για να βρείτε τον δρόμο σας. Ο Παπαρδόπουλος. Σε μια κότα. Μα δεν μπορείς να κρατήσεις μια κότα ρε. Πού θα χτίσουμε. Άμα βρεθούμε θα σας έλεγα. Λοιπόν, εγώ πάω πίσω. Βλέπω τον Captain Flame. Ωραία, μόνο εγώ λοιπόν δηλαδή. Μάλλον. Γεια σου, Captain Flame. Μισό λεπτό έρχομαι. Οπ, Αρχές ρε. οπ, One more minute. Έρχομαι. ηρεμία. Μη με βαρύ. Οπ, Έλα ρε σταματά. Λένε. Λαλάκι είσαι. Πού είστε. στράτο έχω crafting table. Ναι, πού είσαι, εγώ είμαι με τον Παπαδόπουλο. Nice. Ωραία, ναι, ερχόμαστε. Εδώ είναι. Γεια σας, ναι, γεια σας. Ναι, γεια σας. Γεια σου. Γεια σας. Μάγκες, δεν θυμάμαι πολύ καλά από το Minecraft, να ξέρετε. Δεν πειράζει. Δηλαδή, ήσουν απορρομμένος στο CS. Yep. Πορωμένη. Πάμε τώρα να βρούμε αυτό που λέγεται πέτρα. Χαράλαμπος. Γιατί φτιά... Ο δάσκαλος Ωραία χαράλαμπος. φίλε. Έφτιαξες όλα τα tools από ένα. έτσι. Σου δώσα το crafting table μου πήρες. Ναι. Εσείς σκάβετε εδώ, εγώ θα σκάψω εδώ ακριβώς. Λοιπόν, Εν τω τι μεταξύ ιδέες σκάβω έχουμε? και δεν βρίσκω πέτρα. Μάγκες, τι ιδέες Βρήκα. έχουμε? Τι θα κάνουμε σε αυτό το σερβερ, πείτε μου. Λέω,
Χάτ πρέπει Να κάνουμε αυτό μωρέ το άλλο, πώς το λένε το άλλο, το αυτό. Ω, γελάσαμε. Πολύ άσχημο. Ρε, μπλε. Όχι, κάτι άλλο να πω, αλλά το ξέχασα. Παιδιά, πρέπει να γελάσουμε εδώ πέρα λίγο. Ακούω σκελετούς. Να βλέπετε το Παπαδόπουλος γελάει. Δεν γελάσουμε. Γιατί δεν γελάς. Γιατί σε Τι να άρεσε. γελάσω. Ναι. Όχι, θα γελάσω. Δεν θα μου πεις εσύ τι θα κάνω. Δεν μπορούμε. Για κάτσε λίγο. Α, γίνεται έτσι. Έπιασα 500 FPS στο... Μια στιγμή. Αυτό έχεις πρόπιση εσύ, όρινο μου. Έχεις πρόπιση. Λες, γι' αυτό. Όχι. Έλα ζορίζεσαι. Πάμε να βρούμε καμιά σπηλιά, λέω εγώ. Τώρα. Τώρα. Ρίχνει τώρα. Από τώρα. Έχω βρει εγώ μία. Έλα μαζί μου, έλα μαζί μου. Βρήκα λύκο. Είναι το Ναι, σκυλί βάρτε. μου. Με ελάτε δεξί. δει. Έχω βρει Τον σκυλιά. τάισα. Μ' αγάπησε. Έχω σκύλο, χαχα. Δεν θέλω να έχω τόσο... Α, έτσι. Ελάτε εδώ, ελάτε μαζί μου. Περιμένετε λίγο να φτιάξω πέτρινα tools. Παπ, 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 παπ. Δεν Αυτό. Δεν ξέρω τι είναι, αλλά δεν πειράζει. Το έκανα στο. Τι έκανες πάλι ρε. Α, τώρα το τσεκούρι Σκύλε, έλα. από το... Για το ξάφ. Ρε φίλε, Έλα πάμε, πάτε εδώ. Το crafting table βραδιάζει. Ρε Να φίλε τι βρεθούμε κάνεις. λίγο. Ελάτε από εδώ είναι. Από αλλού πάει ο στράτος, από αλλού πας εσύ. Ελάτε από εδώ. πρώτα σε μάνα θα πάμε. Από εδώ έχει σπηλιά ρε. Μα γιατί θέλω να πάμε σε mine πρώτα. Αυτό δεν καταλαβαίνω. Τι να πάμε. Δεν το Πού να- πάμε σε mine. Να σκάψουμε. Βασικά, έχετε wood να κάνουμε κρεβάτια και Είμαστε κοιμηθούμε. Ναι, πρώτα είναι και Εγώ έχω κάνει κρεβάτι. Εγώ- Ελάτε, έλα κάτω. Άστο. Φτιάχνω ένα crafting table για κρεβάτι. Ω, ανάποδα. στράτο. Κοιμηθείτε. Ωραία, κοιμηθείτε. Μισό. Στράτο δίπλα μου. Ναι. Εσύ. Που το έβαλε ο άλλος. Μπορεί να το βάθος. Το σωστά. Κοιμήσου. Μπορείς να παρέξω. Περίμενε. Ρε, Ελάτε όλοι δίπλα. Ωραία. Ω, κοιμηθείτε. Εγώ δεν λέω, σήκω. αφήνω μπροστά μου. στο κρεβάτι μου. πάτε. Κοιμηθείτε. Φύγε. Ξάπλωσε ρε λύχη. Ένα κρεβάτι θέλουμε. Άντε ρε. Περιμένετε. Οπ. Όχι ρε φίλε. Μα Θα κοιμάμαι. κοιμηθείτε. Θα κοιμηθούμε. Ναι, όντως. Θα κοιμηθούμε. Έλα να κοιμήσεις. Εγώ κοιμάμαι ξύπνα. Μη με ξυπνάς απ' τις όξεις. Παπαδόπουλε, είσαι Ωραίος πολύ φλός. σκύλος Παπαδόπουλε. Πολύ φλός. Ωραίος σκύλος Παπαδόπουλε. Γαβ. Το κρεβάτι μου τώρα. Στο κρεβάτι θέλει το παιδί να κοιμηθεί. Μην του στερίζετε το κρεβάτι. Μην πάω του Minecraft ρε φίλε, να μην ξέρεις τι θα παίζεις. Ζωπάκι. Γάμο του. Ρε, μη Μένα πάτε θέλει. κοντά στο spawn. Να φτιάξω φούρνο. Ναι, και να μου δώσει λίγο φαΐ, λέω. Εγώ θέλω φαΐ. Στο πήρες, φέρ' το. Έχεις τρία. Πάμε να μας ρίξουμε food και να πάμε μετά για mine. Α, βρήκα coal. Βρήκα και νερό καταράχτη. Εγώ έχω βρει και Water. iron, αλλά δεν είναι. Waterfall. Θα πάρουμε λίγο φαΐτο και λίγο mine και είμαστε κομπλέ. Εγώ θα σκοτώνω τα ζώα και να μου δώσουν τη σάρκα. Όπως λέω. Ποιος βλέπει πόση ώρα τραβάμε. Εγώ όχι. Δεν ξέρω. Ούτε. Μπορεί 5 λεπτά.
Ο ωραίος καταράχτης. Πέτει- Αυτός. Καλαράχτης. Ο Random. Θα σου λέω. Σου λέω εγώ. Ωραία φίλε, τραβάμε με banding εμείς και πρέπει τώρα να το κλείνουμε για να το ξανανοίγουμε. Πέθανε όλο. Καλά τόσο νουμπάς είσαι. Ω, βρήκα! Ραβίν, Captain Slendy, έλα εδώ. Φέρε μου τα Κοίτα, ρε. πράγματα τώρα, ρε. Εγώ τα πήρα. Όχι! Nice. Κοίτα, αυτό σας έλεγα, αλλά δεν με ακούγατε. Λάτε έχει iron πολύ. Βρήκα τρόπο να. Όχι. Έλα να μου δώσει το πίκαξ μου τώρα, ρε. Εγώ έχω, κατέβω. Είμαι. Φέρ' το. Γρήγορα. Μισή hard είμαι. Μη σπαμάρεις. Ναι, Ρε. γρήγορα φέρε μου. Captain Flame που είσαι ρε. Όλα μου. Ό,τι γουστάρω ρε. Δεν θες να έρθεις να σε βοηθήσω. Αυτά έχω. Εγώ μαζεύω food, δεν ξέρω που είσαι. Ναι, έλα εδώ. Όντως. Ανάσαι να σου πέτω. Ναι, όντως. Ένας να πάει να μαζέψει φαΐ και οι άλλοι να πάνε για mine. Τι λέτε ρε. Α, ζόμπι. Μαζεύω φαΐ για μένα. Για σας δεν μαζεύω. Όπα, sorry. Δεν έχω ρε. Εγώ έχω το audio jump, μου τους πάει. Βάλε. Δεν προσπαθούν το κουράκι μου. Πού είναι? Τα control. Πάμε για mine. Mine είμαστε, σε μια μεγάλη σπηλιά. Μην πέσεις στράτο, μην πέσεις, μην πέσεις. Holy Περίμενε, shit. να φέρω το νερό. Oh, Απλά κατεβείτε τον dirt, ρε, λίγο. εγώ κατέβει καλά έφαγα. Λίγο το ματάκι. Όχι, το βρήκα. Σπάω με το άξιο, ντε. Nice. Iron. Μαγκάρις, έγραψε Που είναι μόνος που Iron. μαζεύει coal. Α, παιδιά, σε λίγο καιρό θα έχουμε και άλλα είδη gaming. Να ξέρετε. Oh. Τι μας λες. Προκλητικός. Τι θα έχεις, κάτω flame. Άκρη. PS, γενικώς online παιχνίδια από GTA. διάφορα site και τέτοια. GTA, άμα πάρω το PC, μαζεύει λεφτά. Γι' αυτό Γεια κάντε σου. donate. Donate. Δώσε τον Αντώνο, δηλαδή. Αστείος. Ναι, μα είδες. Ναι, γι' αυτό κανονικά πρέπει να γελάμε τώρα. Με αυτά που λέει. Πρέπει να γελάς. Εσύ δεν γελάς. Ω, έχεις από πάνω σπηλιά, πάπα, έλα εδώ. Ας φωτίσουμε λίγο. Να μας φωτίσει ο Φαούλης. Εκεί πάνω. Στο τι λες, Ούλης. Ανέβα νομίζω έχει κάτι. Όχι, δεν Ναι. έχει σπηλιά. Όποιος μου πάρει κάτι από το τέτοιο. Το call το χρειαζόμαστε, ναι. Μπορεί και τώρα, παιδιά, μπορεί να μην βλέπετε και τίποτα. Περίμενα μου θες. Μπορεί Σου βάζω να κανένα torch. Έχει εδώ πέρα, έχει κάτι. Μπείτε εσείς. Εγώ πάω να πάρω λίγο το σπίτι. Δεν έχω food. Shit. Τρέχα. Έλα. Αν δεν καταφέρουμε να βγούμε έξω, την πατήσα. Ποιος τρώει? Εγώ. Ωραία, κάπου κοντά μου είσαι έτσι. Χέρι μπριζόλα. Ω, τι ψήνετε? Ω, φαγάκι. Έβαλα άλλη μια μπριτζόλα. Μπράβο, δεν μπορώ εγώ. Έχει κάνει Το βαράει σφαίρα? κάποιος. Είμαι 2,5 hard. Ναι, έχει κονφέι. Μην πεθάνω, ρε φίλε, εδώ. Πέθανε. Φίλε, γαμάτο έχω κάνει ο φούρνος. Έκανα γαμάτο update με τον Νίκο. Άρε, φίλε. Τώρα δεν βγαίνουμε έξω για να σήμερα σε βρούμε. Οχ. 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 Sorry, guys. Όποιος μπορεί να έρθει να με βρει. Έρχομαι. Άμα σε βλέπαμε κιόλας. Κάποιος με Ανάστα, σε σώζει. βλέπω. Κάποιος Ω, Master Hunter.
Είμαι 3 καρδιές, θέλω... Χαμπό, Μπάκα. μισή. Φουλ. Πάρε μερικά τόσεις. Μη πεθάνω πάλι. Ποιος προσφέρεται να Έλα ρε. με βοηθήσει. Όταν λες να μην Αφήνεις πεθάνεις, και- πεθαίνεις. Εντάξει. Μακάρι να πεθάνω τώρα. Εντάξει, σιγά μου. Πεθάνει. Ω, Πάμε από εδώ. Πάμε από εδώ. α, μπράβο ρε Παπαδόπουλε, τα πήρα όλα τα items. Ξεκόλα, θα σε ήμουν τώρα όμως. Κάπου ακούω σκελετό να Είχα βαράει 18 κάτι. iron. Θα μου δώσει και τα 18 iron. Μην τα δώσω τα 8. Άμ. Θα μου τα Δεν δώσει. είχες δεν βρήκα εγώ 18 αέρα. Φέρε μου. Captain Flamme. Έλα, φέρε μου τα iron. Σαν να βγει έξω. Να περιμένεις λίγο. Ω, όχι, όχι. Τώρα εγώ πώς θα έρθω. Πού Δικά ήμασταν. μου όλα. Έλα εδώ. Χαμπό, Παπαδόπουλε. κατέβα. Κάτω είμαι. Δεν είναι δικό μου αυτό. Έλα, αυτό. Όπα, πήρα τα πούτα Εγώ πετάω ό,τι δεν είναι δικά μου. κι εγώ. Α, βρήκα ανάσε. Έτσι να μην δώσει τίποτα. Πάλι 2,5. Όχι. Πάλι Έλα να σου δώσω εγώ αυτό που δεν είναι τέτοιο. Έρχομαι. Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι πολύ τι είχα. Σε περίπου λέω. Πήρα τα κόρτσια στα βάζα. Ω, σκελετός. Πώς με βαράει από εδώ. Είναι μια πίκαξη στο μέσα. Παίρνει φωτιά, παίρνει φωτιά. Πώς γίνεται να με βαράει από εδώ. Όπα. Από εδώ. Μισό, γιατί πρέπει να πάω το Βίκτρα να κατουρίσει. Μισό HP. Πού θα είσαι? Ωραία πραγματάκια, ωραία Πού πραγματάκια. τα πάρεις. Ω, έσκασε πάρω. creeper. Είχες 2 κρεβάτια. Το Παπαδόπουλο το ναι. Κάβατζα. Να φτιάξω ένα σπαθάκι. Πέθανα. Χαμπό. Μπράβο που... Λοιπόν, έλα να κλείσουμε εδώ πέρα το βίντεο. Τι λες ρε. Πόσο λίγο. Λοιπόν, παιδιά, τελευταία προσπάθεια. Εσείς κάνετε rec 10 λεπτά μόνο. Αστείο. Άρα να πετάω. Χαμπό τα πράγματά μου. Ναι, τώρα Όχι, έρχομαι. τα δικά μου. Εγώ δεν πήρα τα δικά σου. Παιδιά, είμαστε, να ξέρετε... Του είμαστε κατσούλ στο- μόνο πήρα. Και έχει εκεί πράγματα κάτω. Να, έλα πάρε. Πίκαξ. Πιο full κάτω είναι τα δικά μου, πάω να τα πάρω. Χαρά λαμπέτσι, μπράβο. Δώσε Πιο μου κάτω έχει blocks. gold. Παιδιά, πιο κάτω έχει gold. Ωραία, μπορούμε να βρούμε και diamonds. Είμαστε στο επίπεδο Επίπεδα... 36. Λοιπόν, Πολύ κοντά. Φέρε μου λίγα torches. Captain Flame, έρχομαι για υπερισπασμό. Να τον. Έχει σε λέει. Ωραία, ωραία, Ναι, ωραία, ωραία. Έρχομαι. Ω, έρχεται μια ράχνη, έρχομαι. Ω, creeper πίσω. Creeper πίσω. Εντάξει. Ω, Έχεις iron pickaxe. άμα είχα. Λοιπόν, Ωραία, ναι, βρήκα iron. ανεβαίνουμε, λοιπόν παίρνουμε τα gold και φεύγουμε. Ωραία, λοιπόν. περίμενε. Πάμε πάνω. Πώς να θα το πάνε- πάρεις χωρίς Λοιπόν, iron? Θα κάνουμε, ξέρω εγώ, κάνα σπίτι. Αρχικό. Ένα αρχικό σπίτι βασικά. Δεν έχει τίποτα. Κάποιος έχει να έχει iron pickaxe. Εγώ μπορώ να ψήσω. Άμα είχα τέτοιο. Εγώ μπορούσα, αλλά... Ωραία, ψήσε μια. Έχεις Ε, ξύλο. Έχω coal, ένα stack και Εγώ 17. έχω κόν, άμα θέλετε. Και Α, και εγώ μπορώ να κάνω. 16 λέει. Έχω 27, Άνω, ρε. 27. 28, 29, 30, 30. Είμαι στο 11 επίπεδο. 32. Αλλά δεν... Ξύλο θέλω. Α, Εγώ ψήνεις. έχω ξύλο. Ωραία, βάζω και αυτά τα iron. Και είμαστε έτσι, τσέκο μπλε. Γιατί έκανε τόσο στήξη. Μάμου, για ποιο λόγο τα Είναι πάρα πολύ μεγάλη σπηλιά. Το ξέρω. Λοιπόν, ξέρω που έχει κάνει εξυπηρετικά. Έχει Λοιπόν, κάνουμε- κλωστάκι.
Κάνουμε λίγο ακόμα mine για το κλίμα mine. Κάτσε να πάω από εδώ. Ωχ! Παραλίγο. Πρόσεχα, ρόλαμπε. Το έχω άνετα. κρατήσουμε ρε. Λίγο ακόμα. Άντε γεια, το μάζεψε το iron εγώ. Δεν είναι Παίρνω iron. το γκολδάκι το παίρνω. Ω, άντε γεια Ραβίν, έτσι. Πού το Ραβίν βρήκες? βρήκε. Είμαι στο 11 επίπεδο. Και έχει λάβα. Γιατί όλες επίπεδο. Πώς το Layer. λένε? Layer λέγεται το. Στα ελληνικά πώς θα το λένε? Επίπεδο λέγεται. Α, You know. you know Greek? Α, Έχει και από πάνω μας λάβα. Από ναι. πάνω μου βασικά. Τι έχει από πάνω μας γυάλα. Λάβο. Καλά που φως ρε. Ω, Έχει και από εδώ σπηλιά. Στο. Είναι στην άκρη του νερού με σημαδεύει. Άκρη. Ένα μπλοκ πιο μπροστά να έρθει και πέθανε. Λέει τώρα. Α, όχι, εντάξει. Όχι. έχω πόσα gold έχω. 11 gold έχω. Ωχ, άλλη σπηλιά από εδώ. Βρήκα gold. Εγώ τώρα πώς θα... Εγώ θα ανέβω μάλλον πάνω τώρα. Έλα. Άμα είναι να είμαστε... Τώρα που μαζέψαμε τα πράγματά μας μην τα ξαναχάσουμε. Ωραία. Εγώ... Μισό λεπτό. Μέχρι που πάει αυτό. Α, είσαι. Ωχ, βοήθεια! Από στη λάβα με ρίχνει το νερό στη λάβα. Έλα ρε, το νερό σε ρίχνει. Όχι κάποιος. Κάνε ζόμπι. Κάνε σκελέτο. Αχ, Τώρα να έχω στον πίκα. Ωραία, πάμε ανεβαίνουμε. Κάποιος έκλεισε ένα νερό. Όχι. Εγώ. Α, εσύ είμαι από κάτω ακριβώς. Λοιπόν, το κλείνουμε. Ωραία, Ανεβαίνουμε. κόλμα το κλείσει να το κλείσει. Δεν το κλείνουμε ρε. Να βγούμε στην επιφάνεια. Εγώ. Σκάλα κατέβουμε λίγο ακόμα. Άμα είναι. Α, να, σε είδα από πάνω μου. Το MLG. Το Pro. Ωχ, Από πού μου αυτό το βαράει. σκαριές. Νάτος. Επειδή έκλεισε το νερό, μπράβο. Λοιπόν. Βοήθεια. Έρχομαι να σε σώσω. Πέθανα. Είναι δύο σκελετοί, δεν έρχομαι να σε σώσω. Από τι πέθανε. Πάρτα items, Όχι. σε παρακαλώ. Τώρα. Με έχει περικυκλώσει creeper με σκελετό. Πάρτα items, δεν πειράζει. Πάρτα items Τώρα. και προσπάθησε να τα βγάλει. Μια καρδιά. Κατουλάχι πήγαινε πάρτα items. Είμαι. Μείον ένα χάντι. Απασχολημένος. Θα τα καταφέρω. Ναι, τρέχω. Ωραία, αφήνω τον gold πίσω μου. Πώς κατάλαβα. Είχα 11 gold, τα θυμάμαι. Τουλάχιστον να βρούμε diamond. Τους έτρεπες είχα βρει, νομίζω. Ναι, αλλά πέθανα. Α, και χαίστηκα. Ένα χάρτη. Μισό χάρτη. Sorry. Περίπου να είναι τα item. Χάστηκα. Όχι ρε. Πω, γεια σου, ρε. Πάω, κατουλάχι. Ω, σκέλεδον. Έρχομαι να σε σώσω. Τι ήταν αυτά ρε. Στην 1.11 δεν είναι ωραίο και δεν μπορείς να τους βαράς. Στράτο, τα πράγματά μου. Το πράγμα Κράτο, είσαι η μοναδική μας ελπίδα. τα Μαζί πήρα. με μένα. Τα πήρα αλλών μας. Φύγε. Έφυγε πίσω κατευθείαν. Αφού εγώ δεν είχα τίποτα. Ωραία. Έρχομαι να σε σώσω, Στρατό. Αν δεν Σώθηκα. βρήκα κι εγώ πράγματα. Βρήκα ένα κρεβάτι, κάτι πράγματα. Και κάποιος με βαράει. 32 iron. Είχα 32. Αυτό μόνο. Θέλω. Εγώ έχω 57 iron. Άπιστα. Εγώ ούτε ένα.
Βοήθεια, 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 βοήθεια. Κάπου έχω πάει τώρα. Αλλά πού να έχω πάει. Ναι, εξερευνώ τη σπηλιά εγώ από τα βάθη. Στράτο, που είσαι, δεν σε βλέπω. Α, σε είδα, σε είδα, σε είδα. Σε είδα, σε είδα, σε είδα. Ω, μια ράχνη, μια ράχνη. Ω, είσαι από πάνω, είσαι από κάτω. Έρχομαι, έρχομαι. Έχω κλείσει πόρτα, Ω, creeper. Ω. Μισό χάρτη, ρε φίλε. Έλα τώρα, ξεκόλα λίγο. Κατσούλα, έλα από εδώ, έλα από εδώ, έλα από εδώ, κατσούλα. Περίμενα να σου πεις αυτό. Σου έχω τα πράγματά σου. Δεν παλεύεσαι, ρε. Δεν παλεύεσαι, ρε φίλε. Δεν παλεύεσαι. Κατσούλα, από εδώ, από εδώ, από εδώ, από εδώ. Από εδώ, σκέλετος Πρέπει τα items σου και το κλείνει το ρεκ. Ναι, ρε. Όχ, από βάρδο, ναι. 1,5 χάρτη. Μαλάκα, κόμπος είναι αυτό, ρε, που κάνω. Βασικά δεν κάνω κόμπος, κύριε. Ό, το σκέλετο σκάει πολύ, ρε φίλε. Κάπου να πάμε μαζί. Κατσούλα, Τα items έλα. σου τα πήρατε. Όχι, αφού πεθάναμε όλοι. Είναι όλα εκεί πέρα. Ναι, εκεί πέρα που έσκασε ο creeper ήταν. Όχι, πιο πάνω. Α, ήρθε όλος. Ω, ξαναπήγε ο Παπαδόπουλος, μετά που έκανε βούλα το σκέλετο. Τίτλος επεισοδίου. Όχι. Πώς να πας βόλτα το σκύλο σου. Σκέλετον, σκέλετον. Ρε, τι κάνει το σκέλετο, έχει χάξει. Σιγά. Το σκότωσα, εντάξει. We are clear. Ω, να σ' άλλος ένας creeper. Το σκότωσα, εντάξει, εντάξει, εντάξει. Όλα οκ. Κλείνομαι. Ζω. Ωραία, πάρτα κι ανέβα. Πώς θα βρεις το ανέβω. μαύρο. Δεν ανεβαίνω τώρα. Χαράλα, Να ναι. κατεβείτε. Τώρα θα ανέβει. Κατέβηκα. Ωραία, με βλέπεις. Από πάνω σου είμαι. Από κάτω σου. Να. Βγαίνω. Έλα, πάρε, πάρε. Ο Στράτς Δεν είναι κάπου αυτά. χάσει κάτι πράγματα. Έχω ένα stack sticks για κάποιο λόγο. Εγώ τα είχα. Ο Δικά μου ήταν όλα. Τα πετάω όλα τώρα. Όλα δικά μου. Ωραία, Έχω- πετάει ο Χαράλαμπος. Ο Παπαδόπουλος ο Κιέσερ. Δεν μου τα έδωσες όλο, το ξέρεις, Τα έδωσα στον κατσούλ. Τουλάχιστον δώσ' μου το. Ω, βρήκα obsidian. Χωρίς diamonds τι θα τα κάνουμε. Ω, water bucket. Πώς είναι το κάτω. Έχει φτιάξει κανείς σας water bucket. Στράτος. 2 καρδιές. Βοήθεια. 41 coal. Βοήθεια. Λοιπόν. Εγώ πάνω το κλείνουμε, ελάτε, έλα. Μισό, να ανέβουμε πάνω. Ναι. Εγώ ανεβαίνω. Εγώ θα ανέβω αν δεν πεθάνω. Εγώ είμαι κάπου που έχει λάβα. Πού είμαι. Ναι και Α, εγώ. σας είδα. Αργητά. Εγώ δεν πλέον, τώρα τελειώνει το ρεκ. Πεθαίνω, παιδιά. Βοήθεια. Α, να σε. Πάμε πάνω. Κατσουλάκι, ρεκ τραβάς ακόμα. Ναι, Θα έχει Δεν σου έχει σταματήσει. κλείσει. το έχω κλείσει, ρε, εντάξει. Σύλλα. Α, κρύπερ, όχι από εδώ, όχι από εδώ. Εγώ τραβάω ακόμα. Ελάτε. Να πεθάνουμε όλοι, πες. Σαν να πέθανα. Off video θα πάμε να βρούμε τα πράγματα. Πιστεύω. Βίντεο. Ναι. Off camera. Λοιπόν, παιδιά, Κάνουμε. Τέλος πάντων. βρήκαμε... Τα κανάλια των παιδιών θα είναι Γεια κάτω σας, στο γεια σας, like, description. subscribe. Ένας θα κάνει το τέλος. Ποιος θα το κάνει. Like, subscribe, comment και είναι αυτά. Γεια σας.